Γεια σας φίλες και φίλοι του YouTube, DJ Marin εδώ και αυτό είναι το 7ο επεισόδιο του Clash of Clans Road to Crystal League. Και αυτό το tag το κάνω όλο και όλο για να πάρω το Elixir. Να. Και πάμε. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω πολύ τον Crafter the Gamer για το intro και το outro. Είναι ένα πολύ καλό παιδί. Δεν ξέρω αν τον έχω ευχαριστήσει σε βίντεο, αλλά άμα δεν το έχω κάνει το κάνω τώρα και έκανα βλακεία με το healing spell. Παιδιά, τα έχω ξεχάσει όλα να πούμε. Και ναι, θα προσπαθήσω να το πάρω 2 αστεράκια αυτό το attack. Και μισό λεπτό. Και επέστρεψα. Και οι Giants τελειώνουν με τα defenses. Και ναι. Και αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Το πήραμε με 3 αστέρια το attack. Άμα σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, κάντε subscribe, αφήστε ένα comment. Και κάντε subscribe επίσης και like στον Crafter the Gamer. Και γεια σας!